Το νησί αυτό το υιοθέτησαν πάρα πολύ. Υπουργοί, περιφερειάρχες, βουλευτές. Πέρασαν και όλοι αφήναν υποσχέσεις, θα κάνουν τα πάντα στο νησί. Υιοθετημένο βέβαια νησί. Και συνήθως έβρεχε από εκατομμύρια. Από όλους αυτούς έβρεχε εκατομμύρια. Αλλά φαίνεται εσείς εδώ στο νησί κρατούσατε ομπρέλα και δεν σας έβρεχε τα εκατομμύρια. Αλλά και επειδή η ελπίδα συνήθως πεθαίνει τελευταία, υπάρχουν πολλοί που ακόμα πιστεύουν ότι σε λίγο τα εκατομμύρια θα πνίξουν και το νησί. Στο νησί υπήρχε ένας υποθαλάσσιος αγωγός, ο οποίος όμως ήταν στεγνός. Δεν είχε νερό. Το νερό το κουβαλούσαμε με βιτία. Και θυμάμαι τον Βαγγέλη που ήταν πρόεδρος, ήταν με τα κιάλια στη γωνία και έψαχνε να μετράει τα βιτία που έρχονται, αν του φέρνουμε όσα βιτία συμφωνήσαμε. Το νερό ήρθε από τον Κάκαβο, την Ιρισσό. Καθαρό και καλό νερό. Αυτό είναι που έδωσε νερό στο νησί σας. Υπήρχε μια μελέτη του έργου 7 εκατομμυρίων ευρώ για να έρθει νερό στο νησί και στην Ουρανούπολη. Αλλά όπως σας είπα, έβρεχε εκατομμύρια, αλλά για τη Χαλκιδική δεν είχε λεφτά και έτσι το έργο αυτό δεν προχώρησε ποτέ, παρόλο που υποβάλαμε μελέτες. Έτσι αναγκάστηκε ο Δήμος με μια μικρή χρηματοδότηση από το Υπουργείο Οικονομίας, από τον κύριο Φόλια, για να μην τα μπερδεύουμε, και ο οποίος μου έδωσε την άδεια να κάνω το έργο με αυτεπιστασία γιατί απαγορευόταν. Και έτσι το έργο κόστησε μόνο 700.000 ευρώ, 300 του Φόλια και 400 πήρε δάνειο ο Δήμος για να ολοκληρώσει το έργο αυτό, για να έρθει νερό στο νησί. Κάποια μέρα ο αγωγός αυτός, γιατί είχε μια αστοχία και στη μελέτη του, αλλά και στην κατασκευή του, υποθαλάσσιος, αν θυμάστε, έσπασε στη μέση, στα 60 μέτρα βάθος. Και τότε μας είπαν ότι θα στείλουν βαπόρι, λέει, από την Αθήνα, να έρθει εδώ για να σηκώσει αυτόν τον αγωγό. Δεν περιμέναμε όμως να έρθει το βαπόρι, δεν μπορούσαμε να περιμένουμε το βαπόρι. Και έτσι το βαπόρι έγινε το καίκ του Κώστα και οδηγίες καπετάνιου είχε ο Φίλιππας. Και έτσι σηκώσαμε τον αγωγό και το φτιάξαμε μονάχοι μας. Σας βάλαμε το καραβάκι. Μέχρι τότε, πώς βγαίναν τα παιδιά έξω για να πάνε στο φροντιστήριο? Πώς βγαίναν οι άρρωστοι που είχαν ανάγκη να βγουν? Θα μου πεις ποιος έδωσε τα λεφτά? Ναι, το Υπουργείο Οικονομίας. Κανένας δήμαρχος δεν βάζει από την τσέπη του, ούτε πουλάει το σπίτι του. Ποιος είχε όμως την ιδέα? Εμείς διαχειριζόμαστε τα χρήματα του κόσμου. Και το θεώρησα ότι αυτά τα χρήματα για αυτό το καραβάκι άξιζε τον κόπο να γίνουν. Δεν τόλμησε κανένας μετά από μένα να το κόψει. Γιατί όμως δεν το κάναν πριν από μένα? Το νησί υπήρχε πριν από μένα. Γιατί δεν έγινε τότε? Γιατί απλώς δεν νοιαζόταν κανείς για το νησί. Η αποχέτευση του νησιού πότε έγινε? Αποχέτευση έγινε με πρόγραμμα του Δήμου. Όλη η αποχέτευσή σας. Και μετά ασφαλτοστρώσαμε τους δρόμους στο νησί. Γιατί αλλού, σε άλλα χωριά, τα κάνουν ανάποδα. Πρώτα ασφαλτοστρώνουν και μετά κάνουν την αποχέτευση. Και ξανακάνουν άσφαλτο. Κάναμε ένα καλαμιώνα. Τον είχα δημοπρατήσει εγώ, έγινε στην επόμενη θητεία. Είναι ο καλύτερος βιολογικός που υπάρχει. Και δεν έχει και κόστος λειτουργίας. Αλλά, όπως σε όλους τους βιολογικούς, απαγορεύεται αυστηρότατα να πέφτουν βοθρολίματα. Δεν το έχει δει κανείς αυτό? Δεν σας είπε κανείς τίποτα? Καταστρέφεται ο βιολογικός. Κανένας βιολογικός δεν αντέχει βοθρολίματα. Αυτά θέλουν ειδική επεξεργασία. Εκεί που παράγεται το βοθρόλιμα.
και μετά να πάει όπου θέλει να πάει. Αλλά έτσι σκέτο νέτο να μπει μέσα στη δεξαμενή απαγορεύεται. Δεν μιλάει κανείς. Καταστρέφεται η λειτουργία του βιολογικού και βρωμάει. Μελέτες, υποσχέσεις, τις έχουμε ακούσει, τις έχουμε χορτάσει. Κάναν και εδώ έργα, κάναν 200 μέτρα άσφαλτο και επισκευάσαν και τον αγωγό που έτρεχε. Δηλαδή υπήρχε ένας αγωγός που έσπασε και έτρεχε για χρόνια και το φτιάξανε. Τι άλλο έπρεπε να μην κάνουν? Τα σκουπίδια. Δεν έπρεπε να υπάρχει μια μικρή σκουπιδιάρα, ένα κοντέινερ εδώ και να φορτώνει το κοντέινερ πάνω στο φεριμπότ? Μπορεί να κάνεις κουζίνες και να πηδάνε οι τουρίστες από τα φεριμπότ. Οι εκλογές δεν είναι πλειοδοτική διαδικασία. Δεν είναι διαγωνισμός πλειοδοτικός, ποιος θα δώσει τα περισσότερα. Αλλά ποιος θα μπορεί να κάνει τα περισσότερα. Και να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Λοιπόν, θα έχουμε αντιδημάρχους ανατομέα. Ένας αντιδήμαρχος για την καθαριότητα, ο άλλος για τα νερά, αυτοί θα είναι υπεύθυνοι. Δεν θα υπάρχουν τοπικοί αντιδήμαρχοι στα γύρωνα Κάνθου, πώς το λένε, Αρνέας, Παναγία. Η μόνη εξαίρεση θα γίνει εδώ στο νησί. Γιατί είναι νησί και έχει ειδικές ανάγκες και άλλες ανάγκες. Γι' αυτό ένας από τους αντιδημάρχους θα είναι από την Αμουλιανή. Και στην Αμουλιανή. Λίγα λόγια έτσι σου πω για την τουριστική ανάπτυξη. Είπα ότι ο Δήμος δεν είναι πρακτορείο τουρισμού. Δεν είναι τουριστικό γραφείο. Αυτή η δραστηριότητα ανήκει στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Άκουσα όμως τον κύριο Δήμαρχο να λέει ότι είναι περήφανος που το έχει κάνει πρακτορείο. Με τον καιρό θα βγάζει και εισιτήρια αεροπορικά, φαντάζομαι. Ή θα κλείνει και δωμάτια. Αλλά αυτό το σύστημα της τουριστικής προβολής και τα λοιπά κοστίζει στο Δήμο και τα ταξιδάκια που γίνονται γύρω στα 200.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή στα τετραετία 800. Δηλαδή θα παίρναμε 8 σκουπιδιάρες καινούριες. Καταλάβατε τι γίνεται? Για την αυτοπροβολή και μόνο μερικών ανθρώπων πληρώνονται αυτά τα λεφτά. Ή μήπως είδατε πετροδολάρια από το Κουβέιτ που επισκεφθήκανε πρόσφατα? Πέσαν όλα τα πετροδολάρια εδώ, δεν γέμισε η Αμουλιανή. Εδώ θα υπάρχει μία επιτροπή τουρισμού για όλα αυτά τα ζητήματα που θα την πλαισιώσουν μόνον επαγγελματίες του τομέα αυτού και θα προείσταται βέβαια και ο πρόεδρος της Αμουλιανής που θα έχει στην ευθύνη της εκτός από την Αμουλιανή και όλα τα τουριστικά ζητήματα του Δήμου. Γιατί ουσιαστικά εσείς είστε έμπειροι με τον τουρισμό. Έχετε εμπειρία, γνώση και θα μπορέσετε αυτό το πράγμα στο σύνολο του Δήμου να το αναπτύξουμε όσο μπορούμε. Κάτι είπε ο Γιώργος προηγουμένως, ότι άμα φτιάξουμε και τους δρόμους στο νησί θα έχουμε ατυχήματα. Ίσως να έχει και δίκιο, γι' αυτό τα αφήνουμε έτσι. Πρέπει και εδώ να γίνει μια οδοποιία στο νησί. Πρέπει να ανοιχτούν οι δρόμοι. Είτε θέλουν μερικοί, είτε δεν θέλουν μερικοί. Οι δρόμοι τουλάχιστον πρέπει να ανοίξουν και να είναι 6 μέτρα φάρδος. Αλλιώς το νησί τελείωσε. Και όποιος δεν θέλει να το κάνει ευχαρίστως, να δώσει με δουλεία, δεν είπαμε να πάρουμε το κτήμα, θα το πάρουμε με άλλες διαδικασίες. Γιατί πρέπει να περνάει και η πυροσβεστική, πρέπει να περνάνε και τα αυτοκίνητα, πρέπει να περνάνε όλος ο κόσμος. Δεν είμαστε το 1920 όταν χαράχτηκαν αυτοί οι δρόμοι 2,5 μέτρα, οι ανάγκες μεγαλώσανε. Εμείς δεν πρέπει να προσαρμοστούμε. Ένα τελευταίο που θέλω να σας πω, ειδικά για το νησί, είναι ότι έχουμε ένα κτήμα εδώ,
γύρω στα 100 στρέμματα. Ανεκμετάλλευτο. Λεμολιανή. Αυτό θα το κάνουμε δημοτικό κάμπινγκ. Δημοτικό. Όπως και στην Ιερισσό δεν θα γίνει ανταγωνιστής καταστημάτων. Και στην Ιερισσό δεν έχουμε κάνει μέσα ούτε εστιατόρια, ούτε μπαράκια, ούτε τίποτα από αυτά. Γιατί αυτό είναι απλώς για να κοιμούνται, να μένουν οι τουρίστες, ακόμα και το χειμώνα, γιατί πολλοί θέλουν να έρχονται για ψάρεμα εδώ, αλλά να ενισχύουν τα μαγαζιά του χωριού και τα καταστήματα γύρω-γύρω. Δεν θα κάνει ο Δήμος και δεν θα το δημοπρατήσουμε να το δώσουμε σε ιδιώτη. Θα είναι υπό τον έλεγχο του Δήμου και θα δουλεύουν άνθρωποι από εδώ από το νησί. Αποκλειστικά. Εμείς, λέει, είμαστε το παλιό, μας λέει ο κ. Βαλιάν. Και αυτός είναι το καινούριο. Κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορα εργαλεία. Τα Made in Germany και τα Made in China.